Σε αυτό το δεύτερο βίντεο θα προσπαθήσουμε να δούμε πώς δημιουργούμε μια απλή εργασία, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε ως γραπτή εξέταση για την πρόοδο, την μεθεπόμενη εβδομάδα. Επιλέγω πάλι ένα μάθημα, πηγαίνω στο άρθρωμα «Εργασίες» και ζητώ «Δημιουργία εργασίας». Δίνω έναν απαραίτητο τίτλο. Ενδεικτικά. Καλό είναι να έχω και μια συγκεκριμένη περιγραφή της άσκησης, δηλαδή τι ζητάω από τους σπουδαστές. Πρέπει να επιλέξετε οπωσδήποτε το κουμπί το πράσινο περισσότερες επιλογές. Αυτή την επιλογή είναι η πιο σημαντική. Θέλετε να σας υποβάλουν ένα αρχείο ή θέλετε να υποβάλουν ένα online κείμενο. Πολλά παιδιά δεν έχουν κειμενογράφους στα κομπιούτερ τους, οπότε μπορούν να γράφουν σε ένα online κείμενο. Στην επιλογή αρχείου εδώ πέρα μπορείτε να τους αναρτήσετε ένα δικό σας αρχείο ή μπορείτε να το γράψετε και εδώ μέσα στο κείμενο της περιγραφής. Το πιο σημαντικό είναι να ορίσετε ημερομηνία έναρξης 21/11 μέχρι τη λήξη και λέγω μέσα πάλι το ίδιο βράδυ στις 11 η ώρα, 11:55. Ο τύπος εργασίας θα είναι ατομική γιατί είμαστε στην πρόοδο και η ανάθεση θα γίνει σε όλους τους εκπαιδευόμενους. Αποθήκευση. Η εργασία έχει αποθηκευτεί με αυτό το όνομα και καλό είναι να την εντάξετε στο μάθημά σας. Καταχρώμε το μάθημα της κυρίας Κλαδούρα και της κυρίας Στάρλα για να πάω εδώ στην αναλυτική χημεία και να κάνω εισαγωγή, προσθήκη εργασίας. Και επιλέγω την τελευταία εργασία με ένα κλικ εδώ και την εντάσσω. Και προσθήκη επιλέγω. Έτσι η εργασία σας θα είναι έτοιμη και ανοιχτή μόνο για το διάστημα που θα είναι η εξέταση της πρόοδου. Ευχαριστώ πολύ.